Όταν η πίστη του Χριστού έφτασε στις βορειότερες γωνιές της Ευρώπης και βρήκε ρίζες στη βραχώδη Νορβηγία, αυτό που φυτεύτηκε εκεί, σε αυτή τη νέα τοποθεσία, εν μέσω της επιβλητικότητας αυτής της γης, των θαλασσών και των βουνών, ήταν η ζωντανή, αδιάσπαστη παράδοση των Αποστόλων και Πατέρων. Η χριστιανοσύνη ήταν ήδη μια αρχαία πίστη, αλλά οι Νορβηγοί, για τους οποίους ήταν νέα, την έκαναν δική τους. Αξιοποιώντας την καλλιτεχνική και αρχιτεκτονική μεγαλοφυΐα του πολιτισμού τους, δημιούργησαν συναρπαστικά, συχνά εξωφρενικά και εκπληκτικό σχήμα στη χριστιανική κληρονομιά που τους είχε έρθει στα χέρια τους, σε περίτεχνα σκαλισμένο ξύλο, ζωηρά βαμμένες φιγούρες και μοτίβα, υπέροχα κεντήματα και υφάσματα και πολλά άλλα. Η εκκλησία Στάβε είναι ένας πολύ ενδιαφέρον συνδυασμός της χριστιανικής εκκλησιαστικής αρχιτεκτονικής παράδοσης που προέρχεται από το ναό της Ιερουσαλήμ και της νορβηγικής παράδοσης κατασκευής ιερών κτηρίων. Με αυτόν τον τρόπο χτίζεις μια γέφυρα ανάμεσα σε κάτι που οι άνθρωποι γνωρίζουν και αγαπούν και μια νέα αποκάλυψη. Ο Χριστός είναι αυτός που βοηθά τον ήρωα να αγωνίζεται για τον καλό σκοπό. Christ is the one who helps the hero who fights for the good cause. Η βαθιά ενσαρκωμένη αλήθεια ότι ο Θεός δοξάζεται στην καλλιτεχνική ομορφιά και μέσω της ανθρώπινης δεξιοτεχνίας συνεχίζει να ζει στην Ορθόδοξη Εκκλησία ως αναπόσπαστο χαρακτηριστικό της λατρείας και της θρησκευτικής ζωής της. Εκφράζεται πλούσια στην όραση, την ακοή, την όσφρηση και την αφή. Η ενορία της Ευαγγελίστριας της Παναγίας απέκτησε πρόσφατα έναν πρώην προτεσταντικό οίκο προσευχής με κοιτώνες για φοιτητές πανεπιστημίου και άλλους. Είμαστε ευλογημένοι με ένα σπίτι για τη λατρεία, την κατήχηση και άλλες ορθόδοξες δραστηριότητες. Ξεκινήσαμε με λιγότερα από 15 άτομα τις Κυριακές και τώρα είμαστε μεταξύ 60-70 άτομα κάθε Κυριακή. Τα θεμέλια γι' αυτό έχουν τεθεί εδώ και πολύ καιρό. Η κατάρρευση μιας κοσμικής συλλιστικής κοσμοθεωρίας είναι το τελικό στάδιο στο οποίο μας έχει οδηγήσει ο ατομικισμός. Ένας μηδενισμός στον οποίο μένεις εντελώς μόνος σου. Και οι άνθρωποι το βρίσκουν αυτό ακατόρθωτο, κενό και σκοτεινό. Nihilism basically in which you are left all on your own and people find that not only unfulfilling but it's empty and dark. Ήμασταν σαν ομάδες που μετακινούμασταν από τόπο σε τόπο με ελάχιστο εξοπλισμό. Είχαμε μόνο τα απολύτως απαραίτητα. Τώρα όμως που αγοράσαμε το κτίριο και είμαστε ιδιοκτήτες του χώρου, μπορούμε επιτέλους να το μετατρέψουμε σε αυτό που πάντα ονειρευόμασταν και θέλαμε να κάνουμε. Τώρα βρισκόμαστε στο κατόφλι αυτού του στόχου. Ελπίζουμε να δημιουργήσουμε ένα λαμπρό χώρο λατρείας σε αυτό το μέρος, ένα χώρο που θα μας συνδέει με τη χριστιανική κληρονομιά της Νορβηγίας και ταυτόχρονα θα προσελκύει άλλους να ανακαλύψουν τον πλούτο της ορθόδοξης πίστης. Ο ιερός χώρος πρέπει να είναι ευωδιαστός. Πρέπει πάντα να μας μιλάει για τη Βασιλεία του Θεού. Έτσι ώστε εν μέσω ενός κόσμου χαοτικού και γεμάτου προβλήματα να μπαίνουμε εκεί με τις κοσμικές μας έγνοιες και να τις αφήνουμε στα πόδια του Χριστού. Να περνάμε το κατόφλι από τον κόσμο στη Βασιλεία του Θεού όσο καλύτερα μπορούμε σε αυτή τη ζωή. Πρέπει να ανακαλύψουμε εκ νέου και να αναζωογονήσουμε τους πολιτιστικούς μας θησαυρούς. Το ξύλο,
τα διακοσμητικά μοτίβα και να τους επαναφέρουμε στη ζωή. Σε αυτούς συναντώνται το διαχρονικό και το τοπικό. Βρήκαμε έναν εξαιρετικό γλύπτη ξύλου, τον Τέριε Γκόρντον Γένσεν. Έχει μεγάλη γνώση της νορβηγικής καλλιτεχνικής παράδοσης και της ξυλογλυπτικής. Μας τον σύστησε ο Σέρβος ιερέας στο Kristiansand, όπου ο Τέριε είχε προηγουμένως φτιάξει ένα εικονοστάσι και λειτουργικά έπιπλα. Είμαι πολύ χαρούμενη που συνεργάζομαι μαζί του. Έχει εξαιρετικό μάτι για το τι χρειάζεται ένας ιερός χώρος. Μπορεί να με βοηθήσει να μετατρέψω τα σχέδια και τα σκίτσα στο χαρτί σε πραγματική δομή. He has a great eye for what is needed in a space and is able to help me transform the designs and drawings on paper into an actual structure. Είναι δυνατόν να στενέψουμε λίγο το χώρο δίπλα στις βασιλικές πόρτες, να μην είναι τόσο φαρδής? Αυτό θα ήταν καλή ιδέα. Narrower, not as wide, would be a good idea. Μου αρέσει πολύ που έχετε συμπεριλάβει όλα αυτά τα νορβηγικά σχέδια. Ο Ένταν Χάρτ είναι ο πρώην δάσκαλός μου. Έχει μεγάλη εμπειρία στο σχεδιασμό εικονισμάτων για το πολιτισμικό του πλαίσιο ως Βρετανός, συμπεριλαμβάνοντας επίσης και παραδοσιακά στοιχεία. Which is Britain and drawing on local elements there as well. So Χάρηκα πολύ όταν η Χάνε είπε ότι ήθελε να κάνει διδακτορικό με θέμα το σχεδιασμό και την κατασκευή ενός τέμπλου για την καινούργια εκκλησία της και του συζύγου της στην Νορβηγία. Τοπικοί Άγιοι. Οι άνθρωποι έχουν μια ιδιαίτερη αγάπη για τους τοπικούς Αγίους ή τον Άγιο που έχει σχέση με την ίδρυση της εκκλησίας τους. Πρέπει να χρησιμοποιείς εικόνες και γλώσσα που οι άνθρωποι καταλαβαίνουν. Όταν οι άνθρωποι βλέπουν ένα νορβηγικό εικόνισμα με στοιχεία από το παρελθόν τους, λένε «Νιώθω σαν στο σπίτι μου εδώ. Δεν χρειάζεται να γίνω άλλη εθνικότητα για να γίνω ορθόδοξος. Είναι η εκπλήρωση του παρελθόντος μου». Στόχος μας σε αυτό το έργο είναι να ενσωματώσουμε την νορβηγική μας κληρονομιά με την αιώνια ομορφιά της Εκκλησίας, της οποίας ο Θεός είναι πάντα αρχαίος, πάντα νέος και ο δωρητής όλης της δημιουργικότητάς μας. Εδώ θα θέλαμε να δούμε το ιερό στο οικείο, το υπερβατικό σε ό,τι είναι κοντά μας. Η ενορία μας είναι κατά κάποιο τρόπο μια αποστολή. Εμείς οι Ορθόδοξοι δεν πηγαίνουμε από πόρτα σε πόρτα για να προσιλητίζουμε, αλλά δημιουργώντας έναν ορθόδοξο χώρο, οι άνθρωποι μπορούν να έρθουν και να δουν. Γίνεται μέρος της αποστολής που επιτελούμε σε αυτή τη χώρα. Αυτό είναι το νόημα αυτού του εγχειρήματος. Να είμαστε συνδεδεμένοι. Συνδεδεμένοι με την Εκκλησία και συνδεδεμένοι με τον τόπο από τον οποίο προέρχουμε. Συνδεδεμένοι με τον εαυτό μας και συνδεδεμένοι με τον Θεό. Αν θέλετε να συμμετάσχετε στην προσπάθειά μας να δημιουργήσουμε έναν πλήρως ορθόδοξο, πλήρως νορβηγικό ιερό χώρο εδώ στο Μπέργεν, παρακαλώ σκεφτείτε να κάνετε μια δωρεά. Αν δεν μπορείτε, παρακαλώ μοιραστείτε αυτό το βίντεο. Και κυρίως παρακαλώ προσευχηθείτε για την αποστολή μας. Please pray for our mission here.